Υπάρχει μια ερώτηση που μπορεί να επαναπροσδιορίσει ολόκληρη τη ζωή σας και σχεδόν κανείς δεν έχει το θάρρος να ρωτήσει. Γιατί εξακολουθείτε να παραδίδετε τον έλεγχο της ηρεμίας σας σε κάποιον που έχει ήδη αποδείξει ότι δεν ξέρει πώς να τη φροντίσει? Σκεφτείτε το για λίγο. Η δύναμη που είχε αυτό το άτομο πάνω σου δεν προήλθε ποτέ από αυτόν. Προήλθε από ένα μόνο πράγμα, την αντίδρασή σου. Η κάθε απάντησή της, κάθε κατηγορία, κάθε προσπάθεια να γίνει αντιληπτή ήταν καύσιμο. Ήταν ζωντανή απόδειξη ότι εξακολουθούσε να κυβερνά τη διάθεσή του, τη νύχτα του, την ηρεμία του. Και να τι δεν σας λέει κανείς, τη στιγμή που απλά σταματάτε, χωρίς καυγάδες, χωρίς εξηγήσεις, χωρίς δραματικούς αποχαιρετισμούς, αυτή η πηγή δύναμης στεγνώνει από τη μία μέρα στην άλλη, γιατί κανείς δεν κυριαρχεί σε αυτούς που δεν αντιδρούν. Σήμερα θα καταλάβετε τι συμβαίνει στο μυαλό εκείνων που χάνουν τη συναισθηματική πρόσβαση σε εσάς και γιατί η σιωπή είναι η τιμωρία που αυτό το άτομο δεν θα ομολογήσει ποτέ ότι έλαβε. Κοιτάξτε μέσα σας και να είστε ειλικρινείς για το ποιοι έχετε γίνει σε αυτή τη δυναμική. Έχετε γίνει προβλέψιμοι. Το μόνο που χρειαζόταν ήταν αυτό το άτομο να ρίξει το δόλωμα, μία έμεση, μία υπολογισμένη εξαφάνιση, μία πρόκληση και να αντιδράσει επί τόπου ακριβώς όπως περίμενε. Απαντήσατε πολύ γρήγορα, εξηγήσατε πάρα πολλά, συγχωρήσατε πολύ νωρίς. Και στην πορεία διδάξατε σε αυτό το άτομο ότι είχατε ένα κουμπί και ότι έπρεπε απλώς να το πατήσετε για να επιστρέψετε. Κάθε αντίδρασή σου ήταν ένα μάθημα που της έδωσες για το πώς να σε ελέγχει. Νόμιζες ότι πάλευες για τη σχέση, αλλά απλώς επιβεβαίωνες ξανά και ξανά ότι εξακολουθούσες να χορεύεις με τη μουσική της. Και η κούραση που νιώθεις σήμερα δεν είναι από την υπερβολική αγάπη. Είναι ότι για πάρα πολύ καιρό σε διαχειρίζονταν αντιδράσεις που δεν μπορούσες να ελέγξεις και ίσως ήρθε η ώρα να αντιμετωπίσετε τη ρίζα του. Αυτό που σας έκανε να αντιδράσετε τόσο γρήγορα δεν ήταν ποτέ η δύναμη, ήταν η έλλειψη. Η έλλειψη να σε δουν, να σε αναγνωρίσουν, να έχεις τον τελευταίο λόγο, να αποδείξεις την αξία σου σε όσους επέμεναν να μην το δουν. Κάθε αντίδρασή του ήταν κατά βάθος ένα συγκαλυμμένο αίτημα. Πρόσεξέ με, εκτίμησέ με, παραδέξου ότι έχω σημασία. Και όσοι πατούν κουμπιά νιώθουν αυτή την έλλειψη από μακριά, όπως ένα αρπακτικό νιώθει φόβο. Γι' αυτό η κυριαρχία ήταν τόσο εύκολη. Έδωσες, χωρίς να το καταλάβεις, τον ακριβή χάρτη των πληγών σου. Η απελευθέρωση λοιπόν δεν ξεκινά από το άτομο που σας ελέγχει. Ξεκινά με τη θεραπεία της έλλειψης που σας έκανε να αντιδράσετε. Όταν δεν χρειάζεται πλέον να σε προσέξει, δεν υπάρχει πρόκληση στον κόσμο ικανή να σε συγκινήσει, γιατί το εσωτερικό αγκίστριο που κόλλησε το δόλωμα απλά έπαψε να υπάρχει. Έτσι, πριν σας δείξω τον ακριβή μηχανισμό αυτής της ανατροπής, δεσμευτείτε σε εσάς, όχι σε μένα. Τώρα γράφει στα σχόλια: η σιωπή μου είναι δική μου και κανείς άλλος δεν τη διατάζει. Όποιος το γράφει αυτό και το διαβάζει δυνατά, νιώθει τον έλεγχο να επιστρέφει στα χέρια του. Και αν αυτό το βίντεο παίζει ακριβώς εκεί που πονάει, αφήστε το like και εγγραφείτε, γιατί αυτό που έρχεται τώρα χωρίζει αυτούς που εξακολουθούν να χορεύουν στη μουσική των άλλων από εκείνους που έχουν επιτέλους ανακτήσει τον έλεγχο της δικής τους σιωπής. Πριν προχωρήσετε, είναι απαραίτητο να κατανοήσετε την ανατομία του συναισθηματικού κουμπιού, γιατί εκεί ζει ολόκληρο το παιχνίδι. Όλος ο έλεγχος που ασκεί κάποιος πάνω σας λειτουργεί με έναν απλό μηχανισμό: ερέθισμα και απόκριση. Το άτομο μαθαίνει με την πάροδο του χρόνου ποια ερεθίσματα δημιουργούν ποιες αντιδράσεις σε εσάς. Να ξέρεις ότι μία συγκεκριμένη λέξη σε πληγώνει, ότι μια συγκεκριμένη σιωπή σε κάνει να απελπίζεσαι, ότι ένα συγκεκριμένο έμεσο σε κάνει να ανταποκρίνεσαι αμέσως. Καθένα από αυτά τα ζεύγη ερεθίσματος και απόκρισης είναι ένα κουμπί, και όσο πιο προβλέψιμη είναι η αντίδρασή σας, τόσο πιο ακριβής γίνεται ο έλεγχος. Όποιος σας εξουσιάζει δεν είναι πιο δυνατός από εσάς,
Απλώς γνωρίζει τα κουμπιά σας καλύτερα από ό,τι γνωρίζετε εσείς τον εαυτό σας. Και η απελευθέρωση δεν ξεκινά με την επίθεση στο άτομο που πατάει τα κουμπιά. Ξεκινήστε απενεργοποιώντας τα κουμπιά. Όταν το ίδιο ερέθισμα πάβει να παράγει την αυτόματη απόκριση, ο έλεγχος χάνει την ακρίβεια, στη συνέχεια χάνει τη δύναμη και τελικά απλώς πάβει να υπάρχει. Υπάρχει μια στοική αρχή που στηρίζει όλα αυτά. Αυτό που σε ενοχλεί δεν είναι η πράξη των άλλων, αλλά η αντίδρασή σου σε αυτές. Το άτομο μπορεί να πειράξει, να εξαφανιστεί, να επιστρέψει, να σας αγνοήσει, να σας δοκιμάσει. Τίποτα από αυτά δεν έχει δύναμη πάνω σας μέχρι τη στιγμή που θα αντιδράσετε. Η αντίδραση είναι η πόρτα από την οποία εισέρχεται ο έλεγχος των άλλων. Ενώ αντιδράς, δίνεις το κλειδί αυτής της πόρτας σε όποιον σε πληγώνει. Όταν σταματάς να αντιδράς, δεν κλείνεις την πόρτα με θυμό. Απλώς σταματάς να παραδίδεις το κλειδί. Και χωρίς το κλειδί δεν υπάρχει δυνατός έλεγχος. Δεν υπάρχει κυριαρχία πάνω σε αυτούς που δεν αντιδρούν. Η δύναμη που φαινόταν να είναι του άλλου δεν ήταν ποτέ δική τους. Ήταν μόνο η αντανάκλαση της δικής του παράδοσης. Και τη στιγμή που εισπράττεις αυτή την παράδοση, η δύναμή του εξατμίζεται, γιατί ποτέ δεν είχε τη δική του βάση για να συντηρηθεί. Και εδώ είναι απαραίτητο να διακρίνουμε δύο πράγματα που φαίνονται ίδια, αλλά είναι αντίθετα: αντίδραση και απόκριση. Η αντίδραση είναι αυτόματη, άμεση, διέπεται από παρόρμηση. Είναι το κουμπί που πατιέται και η απάντηση βγαίνει επιτόπου χωρίς να αποφασίσετε τίποτα. Η απάντηση επιλέγεται, είναι αποτέλεσμα λογικής. Έρχεται μετά από μια παύση στην οποία αποφασίζεις τι να κάνεις. Ο στοικισμός δεν σε μετατρέπει σε άτομο χωρίς συναισθήματα. Σας διδάσκει να εισάγετε ένα κενό μεταξύ του ερεθίσματος και της δράσης του. Σε αυτόν τον χώρο ζει όλη του η ελευθερία. Όποιος αντιδρά ελέγχεται από το ερέθισμα. Όποιος απαντά ελέγχει τον εαυτό του. Και τις περισσότερες φορές μετά από αυτή την παύση θα συνειδητοποιήσετε ότι η καλύτερη απάντηση είναι να μην απαντήσετε καθόλου. Επειδή η σιωπή είναι η μόνη επιλογή που κανείς δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει εναντίον σας. Κατανοήστε τι συμβαίνει στο μυαλό εκείνων που χάνουν τη συναισθηματική πρόσβαση σε εσάς. Αυτοί που σε έλεγχαν μέσω των αντιδράσεών σου συνήθισαν σε ένα σύστημα. Ερέθισμα και αντίδραση, δόλωμα και δάγκωμα, πρόκληση και δράμα. Αυτός ο κύκλος έδωσε σε αυτό το άτομο μια συνεχή αίσθηση δύναμης. Όταν σταματήσετε να ανταποκρίνεστε, ολόκληρο το σύστημα διακόπτεται. Ρίχνει το συνηθισμένο δόλωμα και τίποτα δεν επιστρέφει. Προκαλεί και βρίσκει κενό. Βγες έξω να σε δω να τρέχεις και δεν το κάνεις. Στην αρχή εντείνει τα ερεθίσματα γιατί πιστεύει ότι είναι απλώς θέμα να πιέσει περισσότερο. Αλλά όσο περισσότερο προσπαθεί και όσο λιγότερο αντιδράς, τόσο περισσότερο συνειδητοποιεί με αυξανόμενη φρίκη ότι έχει χάσει τον έλεγχο. Και η χειρότερη τιμωρία δεν είναι ο θυμός σας, είναι η ασχετοσύνη σας. Το να ανακαλύψει ότι δεν έχει πλέον καμία εξουσία πάνω σε κάποιον που κάποτε χόρευε με το παραμικρό σημάδι είναι μια πληγή που η περηφάνεια της δεν θα παραδεχτεί ποτέ δυνατά. Και εδώ έρχεται αυτό που αποκαλώ οικονομία ελέγχου. Κάθε σχέση κυριαρχίας λειτουργεί ως ανταλλαγή. Όποιος ελέγχει επενδύει ερεθίσματα και λαμβάνει αντιδράσεις ως κέρδος. Ενώ αντιδράτε, η επένδυσή της αποδίδει, γιατί κάθε πείραγμα αποφέρει την ικανοποίηση να σας βλέπει να χορεύετε. Αλλά τη στιγμή που σταματάς να αντιδράς, η επένδυσή του σταματά να αποδίδει. Είναι σαν να στοιχηματίζετε μάρκες σε ένα μηχάνημα που έχει σταματήσει να πληρώνει. Στην αρχή ποντάρει περισσότερα γιατί πιστεύει ότι ο επόμενος γύρος θα αποδώσει. Γι' αυτό το ερέθισμα εντείνεται αμέσως μετά τη διακοπή. Αλλά έρχεται ένα σημείο που ακόμη και ο πιο πεισματάρης παίκτης αναγνωρίζει ότι το μηχάνημα έχει στεγνώσει. Και μετά σταματά να παίζει όχι από καλοσύνη ή λύπη, αλλά επειδή ο έλεγχος δεν είναι πλέον κερδοφόρος.
Δεν κέρδισες το παιχνίδι, απλώς έκανες το παιχνίδι εναντίον σου να μην αξίζει πλέον. Αλλά δώστε μεγάλη προσοχή, γιατί εδώ σχεδόν όλοι κάνουν λάθος. Το να σταματήσεις να αντιδράς δεν σημαίνει να συνοφριώνεσαι περιμένοντας να σε ρωτήσουν τι συνέβη. Δεν εξαφανίζεται για να δούμε αν το άτομο εντείνει τα ερεθίσματα. Αν σταματήσεις να αντιδράς μόνο και μόνο για να προκαλέσεις μία αντίδραση στον άλλον, δεν έχεις σταματήσει. Απλώς έχεις αλλάξει τακτική μέσα στον ίδιο χώρο. Ο στοικισμός δεν σας διδάσκει να χρησιμοποιείτε τη σιωπή ως νέο όπλο για έλεγχο. Σας διδάσκει να φτάσετε σε ένα σημείο όπου πραγματικά δεν αντιδράτε, επειδή πραγματικά δεν είστε πλέον στο παιχνίδι. Η διαφορά είναι το παν. Όσοι σταματούν να αντιδρούν για να τιμωρήσουν παραμένουν όμηροι, γιατί εξακολουθούν να μετρούν την επιτυχία με την αντίδραση των άλλων. Όποιος σταματά να αντιδρά για την ελευθερία είναι πραγματικά ελεύθερος, γιατί δεν χρειάζεται πλέον το εφέ, ούτε το κοινό, ούτε την επιβεβαίωση ότι λειτουργήσε. Φανταστείτε δύο ανθρώπους που αποφασίζουν να σταματήσουν να αντιδρούν στο ίδιο άτομο που τους έλεγχε. Ο πρώτος σταματά, αλλά συνεχίζει να παρακολουθεί όλη την ώρα. Το άτομο το πρόσεξε, σε ενοχλεί, θα επιστρέψεις. Κάθε σιωπή από την άλλη πλευρά τον βασανίζει, γιατί όλη του η απελευθέρωση εξαρτιόταν από το να δει τον έλεγχο να καταρρέει. Ο δεύτερος σταματά και συνεχίζει απλώς τη ζωή, χωρίς έλεγχο, χωρίς να μετράει, χωρίς να περιμένει. Ποιος από τους δύο ανέκτησε την εξουσία? Το πρώτο άλλαξε μόνο αλυσίδα, το δεύτερο βγήκε από όλο τον χορό. Και είναι σε αυτό το δεύτερο μέρος που σε οδηγεί ο στοικισμός, όχι στη θέση εκείνων που χρησιμοποιούν τη σιωπή για να κυριαρχήσουν, αλλά στη θέση εκείνων που έχουν γίνει τόσο ολοκληρωμένοι που το παιχνίδι του ελέγχου απλώς έπαψε να υπάρχει για αυτούς. Κάντε ένα πείραμα σκέψης που λάτρεψαν οι στοικοί. Φανταστείτε ότι είστε ένας βράχος στη μέση ενός ποταμού. Το νερό χτυπά, σπρώχνει, προσπαθεί να σύρει, αλλά ο βράχος δεν αντιδρά, δεν παλεύει, δεν τρέχει πίσω από το ρεύμα. Απλώς παραμένει. Και με την πάροδο του χρόνου δεν είναι ο βράχος που φθήρεται προσπαθώντας να ανταποκριθεί στο νερό. Είναι το νερό που γυρίζει γύρω από το βράχο και συνεχίζει το δρόμο του. Το ρεύμα είναι αυτό που σε προκαλεί, αναζητώντας μία αντίδραση που να αποδεικνύει ότι έχει δύναμη πάνω σου. Όταν γίνεσαι ο βράχος, παρών, σταθερός, ακλόνητος, αλλά αδιάφορος, η πρόκληση χάνει κάθε νόημα, γιατί δεν βρίσκει τίποτα να κινηθεί. Η δύναμη του νερού υπάρχει μόνο όταν υπάρχει κάτι που αντιστέκεται στην αντίδραση. Ο βράχος δεν αντιστέκεται, απλώς είναι, και γι' αυτό κερδίζει χωρίς να έχει πολεμήσει ποτέ. Ο Μάρκος Αβρίλιος κυβέρνησε μια ολόκληρη αυτοκρατορία και όμως η μόνη κατάκτηση που επιδίωκε κάθε πρωί ήταν η κυριαρχία πάνω στις δικές του αντιδράσεις. Ήξερε ότι όποιος σε κάνει να αντιδράς σε κυβερνά και ότι η γαλήνη απέναντι στην πρόκληση είναι η υψηλότερη μορφή δύναμης. Δεν ανταπέδωσε τις προσβολές, δεν μπήκε σε παιχνίδια, δεν έδωσε στον παραβάτη το θέαμα που ζητούσε. Καταλάβαινε ότι κάθε ανεξέλεγκτη αντίδραση ήταν παραίτηση από τον εσωτερικό θρόνο. Όταν αποδέχεσαι ότι δεν ελέγχεις τι κάνουν οι άλλοι για να σε προκαλέσουν, αλλά ελέγχεις απόλυτα αν θα τσιμπήσεις το δόλωμα, γίνεσαι απρόσιτος. Και δεν υπάρχει τίποτα πιο απογοητευτικό για όσους επιδιώκουν να σας κυριαρχήσουν από το να ανακαλύψετε ότι δεν υπάρχει άλλο κουμπί για να πατήσετε. Και μην ξεγελιέστε και πιστεύετε ότι αυτό ισχύει μόνο για μια ρομαντική σχέση. Ισχύει για τον συνάδελφο που σας πειράζει στη δουλειά ελπίζοντας να σας δει να χάνετε την ψυχραιμία σας μπροστά σε άλλους. Αξίζει τον κόπο για το μέλος της οικογένειας που ξέρει ακριβώς ποιο παλιό θέμα να ανοίξει ξανά για να σας βγάλει από το μυαλό σας στο τραπέζι του δείπνου. Αξίζει τον κόπο για τον φίλο που κάνει καυστικά σχόλια μόνο και μόνο για να μετρήσει πόσο σε συγκινεί ακόμα. Ισχύει για όποιον έχει μάθει να χρησιμοποιεί τις αντιδράσεις του ως τηλεχειριστήριο των συναισθημάτων του. Σε όλες αυτές τις περιπτώσεις η αρχή είναι η ίδια.
Απενεργοποιήστε τα κουμπιά και το τηλεχειριστήριο γίνεται ένα άχρηστο κομμάτι πλαστικό στο χέρι του ατόμου που το κρατάει. Δεν χρειάζεται να τσακωθείς με κανέναν, δεν χρειάζεται να εξηγήσεις την αλλαγή σου, δεν χρειάζεται να ανακοινώσεις τίποτα. Απλώς σταματήστε να παρέχετε την αντίδραση. Τα υπόλοιπα καταραίουν από μόνα τους, γιατί ένα παιχνίδι ελέγχου υπάρχει μόνο όσο παίζουν δύο. Και εδώ πρέπει να είστε ειλικρινείς για κάτι που κανείς δεν αναφέρει. Η διακοπή της αντίδρασης στην αρχή προκαλεί σωματική αγωνία. Τα δάχτυλα φαγούρα για να απαντήσουν. Το μυαλό βρήθη από τέλειες απαντήσεις που θα θέλατε να στείλετε. Υπάρχει μια σχεδόν αφόρητη δυσφορία στο να αφήνεις μια πρόκληση αναπάντητη, να βλέπεις ένα δόλωμα και να μην δαγκώνεις. Αυτό είναι φυσιολογικό. Είναι ο εθισμός στην αντίδραση που εκδηλώνεται, επειδή το νευρικό σας σύστημα έχει συνηθίσει σε αυτόν τον κύκλο. Ο στοικισμός δεν σου ζητά να μην νιώθεις αυτή τη φαγούρα, σου ζητά να μην σε κυβερνά. Ο Σενέκας μας υπενθύμησε ότι υποφέρουμε περισσότερο στη φαντασία παρά στην πραγματικότητα και ένα μεγάλο μέρος αυτής της αγωνίας είναι η φαντασία ότι η σιωπή θα σας κοστίσει ακριβά, ενώ στην πραγματικότητα είναι αυτό που σας απελευθερώνει. Υπομείνετε τις πρώτες μέρες και ο κνισμός περνάει και αυτό που μένει στη θέση του είναι μια ηρεμία που δεν θυμώσουν καν ότι ήσουν ικανός να νιώσεις. Και επειδή αυτές οι πρώτες μέρες είναι οι πιο δύσκολες, επιτρέψτε μου να σας δώσω τον πρακτικό τρόπο. Όταν έρθει το δόλωμα και εκραγεί η επιθυμία να ανταποκριθείτε, κάντε μόνο ένα πράγμα. Αναπνεύστε και περιμένετε. Μην απαντάτε παρορμητικά. Λέει στον εαυτό του ότι μπορείς να απαντήσεις αύριο αν το θέλεις ακόμα, και σχεδόν πάντα την επόμενη μέρα η παρόρμηση έχει περάσει. Απομακρύνετε τα ερεθίσματα, σιωπήστε τις ειδοποιήσεις, μην ξαναδιαβάζετε παλιά μηνύματα, μην ταΐζετε την πληγή επανεξετάζοντας αυτό που πονάει. Κάθε φορά που νιώθετε τη φαγούρα και δεν δαγκώνετε, αποδυναμώνετε λίγο περισσότερο το μπουμπούκι. Είναι σαν μυς, πονάει στην αρχή, αλλά δυναμώνει με κάθε επανάληψη. Σε λίγες εβδομάδες, αυτό που κάποτε ήταν μια αυτόματη αντίδραση γίνεται συνειδητή επιλογή και η επιλογή θα είναι σχεδόν πάντα η γαλήνια σιωπή εκείνων που δεν διακυβεύονται πλέον τίποτα. Και παρατηρήστε τι αλλάζει στο σώμα σας όταν σταματήσετε να αντιδράτε πραγματικά. Αυτή η συνεχής ένταση στο στήθος, η εξαντλημένη επαγρύπνηση που περιμένει το επόμενο ερέθισμα, η καρδιά που χτυπούσε με κάθε ειδοποίηση, όλα αυτά αρχίζουν να διαλύονται. Ο ύπνος επιστρέφει, επειδή το μυαλό σας σταματά να προβάρει απαντήσεις στη μέση της νύχτας. Η ανάσα σου βυθίζεται. Επειδή μεγάλο μέρος της εξουθένωσής σας δεν ήταν ποτέ το ίδιο το άτομο, ήταν η μόνιμη κατάσταση ετοιμότητας να αντιδράσετε, το νευρικό σύστημα όλη την ώρα περιμένοντας το επόμενο δόλωμα. Όταν απενεργοποιείτε τα κουμπιά, το σώμα καταλαβαίνει ότι ο πόλεμος τελείωσε και τελικά χαλαρώνει. Και αυτή η σωματική γαλήνη δεν είναι μόνο μια ανακούφιση, είναι ζωντανή απόδειξη στο ίδιο σου το σώμα ότι έχεις ανακτήσει τον έλεγχο. Η ειρήνη δεν είναι πλέον ιδέα και γίνεται μια συγκεκριμένη αίσθηση που κουβαλά στο στήθος σου. Αλλά πρέπει να σας προειδοποιήσω για το πιο επικίνδυνο πειρασμό όλης αυτής της διαδικασίας, την επιθυμία να κάνετε ένα τελευταίο τεστ. Μετά από μέρες σιωπής, το μυαλό σας θα ψιθυρίσει μόνο μια απάντηση για να δω πώς θα αντιδράσει. Μην πέφτετε στην παγίδα. Αυτό το τελευταίο τεστ είναι ο τρόπος που βρίσκει ο εθισμός στην αντίδραση για να σας τραβήξει πίσω στο χορό. Μία και μόνο αντίδραση μετά από τόση σιωπή αξίζει περισσότερο σε αυτούς που σε έλεγχαν από 1000 παλιές αντιδράσεις, γιατί αποδεικνύει ότι το κουμπί εξακολουθεί να λειτουργεί, απλώς διακόπηκε. Δεν χρειάζεται να δοκιμάσετε τίποτα. Η σιωπή που έχετε χτίσει δεν ζητά επιβεβαίωση. Και το να ενδίδεις σε αυτή την παρόρμηση για δοκιμή είναι σαν να δίνεις πίσω δωρεάν όλη τη δύναμη που σου πήρε εβδομάδες για να ανακτήσεις. Όταν έρθει η παρόρμηση, θυμηθείτε, δεν σταματάτε να αντιδράτε για να δείτε το αποτέλεσμα.
Σταματάς να αντιδράς επειδή δεν είσαι πλέον στο παιχνίδι. Αλλά πρέπει να είμαι βάναυσα ειλικρινής, γιατί ο στοικισμός δεν πουλάει ψευδαισθήσεις. Το άτομο μπορεί να μην παραδεχτεί ποτέ ότι έχει χάσει τον έλεγχο. Ίσως προσποιείσαι αδιαφορία, ίσως συμπεριφέρεσαι σαν να μην έχει αλλάξει τίποτα, ίσως δεν ομολογείς ποτέ το κενό που ένιωσες. Και εδώ είναι το βαθύτερο σημείο. Δεν έχει σημασία. Εάν η ειρήνη σας εξαρτάται από το να δείτε τον έλεγχό της να καταρρέει, τότε ποτέ δεν έχετε απελευθερωθεί πραγματικά. Έχετε ανταλλάξει μόνο την εξάρτηση από την αντίδρασή της με την εξάρτηση από την κατάρρευσή της. Το πραγματικό σημείο καμπής δεν είναι να δούμε την κυριαρχία του άλλου να καταρρέει. Είναι να φτάσετε σε ένα σημείο όπου είστε τόσο ολοκληρωμένοι που το παιχνίδι ελέγχου δεν υπάρχει πλέον για εσάς, ανεξάρτητα από το τι κάνει ή παραδέχεται ο άλλος. Ο Επίκτητος γεννήθηκε σκλάβος. Έσπασε το πόδι του από τη σκληρότητα ενός αφέντη και όμως πέθανε πιο ελεύθερος από τους αυτοκράτορες γύρω του, γιατί κανείς δεν μπόρεσε ποτέ να αλυσοδέσει το μόνο πράγμα που έχει σημασία, την κυριαρχία πάνω στις δικές του αντιδράσεις. Σκεφτείτε επίσης το χρόνο, γιατί ο Στοικός έχει μια υγιή αιμονή με αυτόν. Κάθε ώρα που θα περνούσατε μυρικάζοντας την πρόκληση, κάνοντας πρόβες για την τέλεια απάντηση ή ελέγχοντας αν η σιωπή σας είχε αποτέλεσμα, είναι μια ώρα κλεμμένη από τη ζωή που χτίζετε. Ο Μάρκος Αβρίλιος υπενθύμιζε στον εαυτό του κάθε πρωί ότι θα μπορούσε να πεθάνει εκείνη την ημέρα και το χρησιμοποίησε αυτό όχι για να απελπιστεί, αλλά για να μην χάσει ούτε ένα λεπτό σε αυτό που δεν του άξιζε. Το πραγματικό έπαθλο δεν ήταν ποτέ να βλέπεις τον έλεγχο του άλλου να καταρρέει. Ήταν για να ανακτήσετε τις ώρες, τις μέρες, την ψυχική ενέργεια που δώσατε δωρεάν σε αυτούς που τη χρησιμοποίησαν μόνο εναντίον σας. Και όσοι το κατάλαβαν αυτό, δεν χάνουν πλέον χρόνο μετρώντας την επίδραση της δικής τους σιωπής, χρησιμοποιούν αυτόν τον χρόνο για να ζήσουν. Και σκεφτείτε τη ζωή που ανοίγει όταν κλείνετε τα κουμπιά μία για πάντα. Ο νοητικός χώρος που καταλάμβανε αυτό το άτομο από τις προκλήσεις, από τις δοκιμασμένες απαντήσεις, από τη συνεχή επαγρύπνηση, απελευθερώνεται. Και σε αυτόν τον χώρο υπάρχει χώρος για νέα πράγματα, εστίαση, έργα, άτομα που δεν παίζουν παιχνίδια, μια πιο ανάλαφρη σχέση με τον εαυτό σου. Διαπιστώνετε ότι μεγάλο μέρος της ενέργειάς σας εδώ και χρόνια έχει καταληφθεί από αυτόν τον χορό ερεθισμάτων και ανταπόκρισης. Και όταν σου επιστρέφεται, είναι σχεδόν σαν να αποκτάς μια επιπλέον ζωή. Γίνεσαι πιο παραγωγικός, πιο παρών, πιο ανάλαφρος, όχι επειδή το άτομο έφυγε, αλλά επειδή ανέκτησες τον έλεγχο αυτού που ήταν δικό σου. Και το παράδοξο είναι το εξής: ακριβώς όταν σταματάς να νοιάζεσαι για τον έλεγχό της, γίνεσαι το πιο ανεξέλεγκτο, πιο όρθιο και πιο μαγνητικό άτομο που υπήρξες ποτέ. Και όταν αυτό γίνεται συνήθεια, η αμφιβολία χάνει τη φωνή της μέσα σου. Σταματάς να δαγκώνεις δολώματα. Σταματήστε να μετράτε την αξία σας με την προσοχή που λαμβάνετε από τους άλλους. Απλώς ζεις γαλήνιος και υπεύθυνος, γιατί σταμάτησες να παραδίδεις τον έλεγχο της ειρήνης σου σε εκείνους που ήξεραν μόνο πώς να τον χρησιμοποιήσουν εναντίον σου. Οι άνθρωποι θα συνεχίσουν να ρίχνουν δολώματα, να δοκιμάζουν, να προκαλούν, να εξαφανίζονται για να σας δουν να αντιδράτε. Αυτό δεν ήταν ποτέ υπό τον έλεγχό του. Αλλά είτε δαγκώνετε είτε δεν δαγκώνετε, είτε αντιδράτε, είτε παραμένετε κυρίαρχοι, αυτό ήταν πάντα και θα είναι πάντα εξ ολοκλήρου δικό σας. Και είναι σε αυτό το ένα πράγμα που εξαρτάται από εσάς, που ζει όλη η δύναμη που έχετε βρει για τόσο καιρό που ανήκε σε κάποιον άλλο. Ζωντανέψτε λοιπόν, κανείς δεν κυριαρχεί σε αυτούς που δεν αντιδρούν. Ο δυνατός άνθρωπος δεν χρειάζεται την τελευταία λέξη, δεν χρειάζεται να αποδείξει τίποτα, δεν χρειάζεται να τσιμπήσει κανένα δόλωμα, γιατί αφαίρεσε από όλους το μόνο κουμπί που έδινε πρόσβαση στην ηρεμία του,
την ημέρα που θα σταματήσεις να ανταποκρίνεσαι μέσα στον έλεγχο που νόμιζε ότι είχε αυτό το άτομο, θα καταρρεύσεις σιωπηλά χωρίς να το παραδεχτεί κανείς. Και δεν θα χρειαστείτε ομιλία, εκδίκηση ή ούτε μια λέξη. Η γαλήνια σιωπή του θα τα πει όλα. Φανταστείτε εκείνη τη μέρα, το δόλωμα που πετάχτηκε, η πρόκληση στον αέρα και από την πλευρά σας μόνο η ηρεμία κάποιου που δεν έχει πλέον κουμπί να πατήσει. Καμία προσπάθεια, καμία σκηνοθεσία, κανένα μίσος. Μόνο η ήρεμη κυριαρχία εκείνων που έχουν ξαναπάρει τον θρόνο τους. Εάν αυτό το βίντεο σας έκανε να καταλάβετε τη δύναμη του, να μην αντιδράτε, αφήστε το like για να φτάσει σε αυτούς που εξακολουθούν να χορεύουν με τη μουσική εκείνων που το πλήγωσαν, και εγγραφείτε, γιατί εδώ δεν σας διδάσκουμε πώς να κερδίσετε το παιχνίδι, σας διδάσκουμε πώς να βγείτε οριστικά από αυτό. Και πριν κλείσετε, κάντε το διαφορετικά από όλα όσα κάνατε πάντα. Αντί να υπόσχεστε ότι δεν θα αντιδράτε πια, αποφασίστε τώρα ποιος είστε. Γράφει στα σχόλια: η εντολή της ειρήνης μου επέστρεψε σε μένα και εκεί παραμένει. Όχι για να το διαβάσει κανείς, αλλά για να μπορείτε να το διαβάσετε δυνατά και να νιώσετε τον εσωτερικό θρόνο να επανέρχεται στη θέση του, γιατί από σήμερα και στο εξής, όσοι πατούν τα κουμπιά τους θα βρίσκουν μόνο. Σε ένα χρόνο από τώρα θα κοιτάξετε πίσω και θα συνειδητοποιήσετε με απόλυτη σαφήνεια ότι η ακριβής μέρα που αποφασίσατε να εξαφανιστείτε ήσυχα ήταν η μέρα που όλη σας η ζωή άλλαξε επιτέλους ιδιοκτήτη. Και η διαφορά μεταξύ του να παραμείνεις όμηρος της αδιαφορίας των άλλων ή τελικά να γίνεις ελεύθερος ταιριάζει απόλυτα στην επόμενη απόφαση που θα πάρεις τα επόμενα λεπτά. Γιατί υπάρχει ένα πράγμα, ένα μόνο πράγμα, που δεν περιμένουν ποτέ από εσάς όσοι σας αγνοούν, που σας αντιμετωπίζουν ως απλή επιλογή, που εμπιστεύονται τυφλά την παρουσία σας πάντα εγγυημένα. Απόλυτη σιωπή, όχι ο θορυβώδης αγώνας, όχι το κείμενο την αυγή, όχι η αποχαιρετιστήρια σκηνή με δάκρυα, κραυγές και κατηγορίες, η απόλυτη σιωπή, η ολική και οριστική ανάκληση της πρόσβασης, η εξαφάνιση χωρίς προηγούμενη ειδοποίηση και χωρίς καμία εξήγηση. Αυτό το άτομο έχτισε μέσα στο κεφάλι του για μήνες ή χρόνια μια βαθιά άνετη βεβαιότητα ότι θα ήσασταν πάντα εκεί, περιμένοντας υπομονετικά, διαθέσιμοι, εγγυημένοι, ανεξάρτητα από το πόσο σας αγνοούσαν, σας περιφρονούσαν ή σας έβαζαν τελευταίους στη σειρά για τις προτεραιότητές τους. Και είναι ακριβώς αυτή η αλαζονική βεβαιότητα που η σιωπηλή εξαφάνισή σου έρχεται να καταστρέψει τούβλο-τούβλο, από μέσα προς τα έξω, χωρίς να χρειαστεί να υψώσεις τη φωνή σου. Όταν εξαφανίζεσαι χωρίς σκηνή, χωρίς προειδοποίηση, χωρίς να δώσεις τη δραματική ικανοποίηση που ασυνείδητα περιμένει, κάτι βαθύ και δομικό αρχίζει να καταραίει στο μυαλό εκείνων που πίστευαν ότι σε είχαν στην παλάμη του χεριού τους. Η πληγωμένη υπερηφάνεια εμφανίζεται πρώτη, αγανακτισμένη, μετά έρχεται η σιωπηλή ανησυχία, μετά ο αυξανόμενος φόβος και τέλος, αναπόφευκτα, η πικρή λύπη που έχασα κάποιον που ήταν ίσως πολύ σπάνιος για να του φέρονται με αυτόν τον αναλώσιμο τρόπο. Αλλά δώστε μεγάλη προσοχή και γι' αυτό ακριβώς πρέπει να μείνετε μαζί μου μέχρι το τελευταίο δευτερόλεπτο. Ο στόχος εδώ δεν είναι η εκδίκηση, δεν είναι να κάνετε το άτομο να υποφέρει από καθαρό άθλημα ή κακία. Η αληθινή δύναμη της στοικής εξαφάνισης δεν είναι και ποτέ δεν ήταν στην επίδραση που έχει στον άλλο, είναι εξ ολοκλήρου σε αυτό που χτίζει μέσα σου. Γιατί από ένα ώριμο και βαθύ στοικό όραμα, η εξαφάνιση στη σιωπή δεν είναι μια παρορμητική αντίδραση που οδηγείται από τον θυμό της στιγμής, είναι μια αργή και βαθιά διαδικασία εσωτερικής ανασυγκρότησης και αυτοσεβασμού που διασώζεται από τα ερείπια. Μείνε μαζί μου μέχρι το τέλος, γιατί από εδώ και πέρα θα καταλάβεις στο κόκαλο πώς η αξιοπρεπή σιωπή σου εκθέτει την πληγωμένη περηφάνεια εκείνων που σε έχασαν και πώς να μετατρέψεις αυτή την εξαφάνιση στη μεγαλύτερη και πιο οριστική ανασυγκρότηση ολόκληρης της ζωής σου.
Οι περισσότεροι άνθρωποι όταν πληγώνονται, ουρλιάζουν, τσακώνονται και οικετεύουν και έτσι παραμένουν για πάντα προσκολλημένοι στην υπερηφάνεια εκείνων που τους πλήγωσαν. Από σήμερα και στο εξής θα μάθετε το αντίθετο μονοπάτι, το σιωπηλό μονοπάτι, και είναι αυτό το μονοπάτι που γυρίζει το παιχνίδι αμετάκλητα. Αλλά πριν σας δώσω ακριβώς πώς να το κάνετε αυτό με στοικό και μη παρορμητικό τρόπο, χρειάζομαι να αναγνωρίσετε τον εαυτό σας χωρίς καμία μάσκα και χωρίς να κοιτάξετε αλλού για ένα δευτερόλεπτο, στην ακριβή πληγή που έρχεται τώρα, γιατί μόνο αντιμετωπίζοντας τον πόνο σας, κατά μέτωπο, ξεκινά η αληθινή μεταμόρφωση. Ξέρετε την απάντηση. Πάντα ήξερες, βαθιά μέσα σου, σε ένα μέρος που αποφεύγεις να επισκεφτείς. Απλώς περιμένατε για πάρα πολύ καιρό κάποιον από έξω να σας δώσει την άδεια να κάνετε αυτό που έχετε αποφασίσει εδώ και πολύ καιρό μέσα σας. Να φύγετε, να εξαφανιστείτε, να προστατέψετε τον εαυτό σας, να δώσετε προτεραιότητα στον εαυτό σας αμέσως. Ξέρεις με οδυνηρή διάβγεια ότι πρέπει να απομακρυνθείς από αυτούς που σε αντιμετωπίζουν ως αναλώσιμο. Ξέρεις ότι πρέπει να σταματήσεις να προσφέρεις την πολύτιμη παρουσία σου σε όσους δεν την εκτιμούν. Ξέρεις ότι η εσωτερική σου γαλήνη εξαρτάται εξ ολοκλήρου από αυτή τη θαραλέα απόσυρση. Αλλά το αναβάλλετε μέρα με τη μέρα. Περιμένετε ένα σημάδι από το σύμπαν, μια απόλυτη βεβαιότητα, μια εξωτερική επιβεβαίωση ότι κάνετε το σωστό πριν ενεργήσετε. Κολλάς στην παραλυτική αμφιβολία, προβάρεις νοερά τον αποχαιρετισμό που δεν συμβαίνει ποτέ. Σχεδιάζεις με την παραμικρή λεπτομέρεια την εξαφάνιση που δεν έχεις ποτέ το θάρρος να εκτελέσεις. Και ενώ περιμένεις εκείνη την άδεια που ποτέ μα ποτέ δεν έρχεται απ' έξω, οι μέρες γλιστρούν μέσα από τα δάχτυλά σου. Οι εβδομάδες γίνονται μήνες και συνεχίζεις στον ίδιο ακριβώς τόπο του πόνου και της ταπείνωσης, προσφέροντας το χρόνο σου, τη ζωτική σου ενέργεια και την παρουσία σου σε κάποιον που μόλις και μετά βίας αντιλαμβάνεται την ύπαρξή σου. Πιάνεις τον εαυτό σου να δικαιολογεί συνεχώς τη δική σου παραμονή σε αυτό το μέρος, να βρίσκεις περίτεχνες δικαιολογίες, να λες στον εαυτό σου ότι ίσως αυτή τη φορά να είναι διαφορετικά, ότι ίσως το άτομο τελικά αλλάξει, ότι ίσως απλώς υπερβάλλεις την ερμηνεία σου. Αλλά βαθιά μέσα σου, ξέρεις σίγουρα ότι δεν υπερβάλλεις σε τίποτα. Ξέρεις ότι η απόφαση έχει ήδη πάρθει μέσα σου εδώ και καιρό, είναι έτοιμη, όριμη και ότι απλά σου λείπει το ακατέργαστο θάρρος να την εκτελέσεις στην πράξη. Και η πιο σκληρή και διεστραμμένη λεπτομέρεια όλης αυτής της ανοιχτής πληγής είναι ότι όσο περισσότερο περιμένεις να λάβεις άδεια από έξω για να σεβαστείς τον εαυτό σου, τόσο περισσότερο επιβεβαιώνεις και ενισχύεις στον εαυτό σου τη δηλητηριώδη πεποίθηση ότι η αξία σου εξαρτάται εξ ολοκλήρου από την έγκριση των άλλων. Η παράλυσή σου δεν προέρχεται από έλλειψη διάβγειας, γιατί τη διάβγεια που έχεις σε αυθονία, σε πνίγει. Η παράλυσή τους προέρχεται από το βαθύ φόβο να αναλάβουν, μια για πάντα, την πατρότητα της δικής τους απόφασης και των δικών τους συνεπειών. Και βαθιά μέσα σου, σε μια πολύ ήσυχη και πνιχτή γωνιά του μυαλού σου, που πασχίζεις καθημερινά να φημώσεις, ξέρεις ήδη, με απόλυτη διάβγεια, ότι αυτό ακριβώς είναι. Πριν αποκαλύψω πώς να εκτελέσω αυτή την εξαφάνιση με στοικό και μη παρορμητικό τρόπο, χρειάζομαι να δεσμευτείτε πραγματικά απέναντί μου, εδώ και τώρα, χωρίς να πιέζετε για αργότερα, χωρίς να το αφήνετε για αύριο. Σταματήστε να διαβάζετε για μια στιγμή, πηγαίνετε στο πλαίσιο σχολείων τώρα και γράψτε, με τα χέρια σας και με τη δική σας σταθερή πρόθεση. Σταματάω να περιμένω την άδεια για να δώσω προτεραιότητα στον εαυτό μου. Μην το γράψεις αυτό για μένα. Μην το γράψεις για να επιδειχθείς, να πάρεις likes ή να εντυπωσιάσεις κανέναν. Γράψτε αποκλειστικά και αποκλειστικά για τον εαυτό σας. Γιατί όποιος πληκτρολογεί αυτή την πρόταση και μετά τη διαβάζει, δυνατά αναλαμβάνει εκείνη ακριβώς τη στιγμή την πλήρη πατρότητα της δικής του απόφασης, και αυτή η υποτιθέμενη συγγραφή είναι η αληθινή αρχή
όλης της εσωτερικής σας απελευθέρωσης. Αυτό το σχόλιο δεν είναι μία ανόητη λεπτομέρεια ή κάποια τυπικότητα. Είναι η γραμμή σου χαραγμένη στην άμμο, η ακριβής και συμβολική στιγμή που σταματάς να ζητάς άδεια από τον κόσμο και τους ανθρώπους να υπάρχουν με τον δικό σου τρόπο και αρχίζεις επιτέλους να κυβερνάς με κυριαρχία το μόνο πράγμα που ήταν πάντα εξ ολοκλήρου δικό σου σε αυτή τη ζωή. Και καταλάβετε τώρα όσο πιο ξεκάθαρα γίνεται, ώστε να μην υπάρχει σκιά αμφιβολίας. Αυτό που ακολουθεί δεν είναι σε καμία περίπτωση ένα εγχειρίδιο εκδίκησης ή μια μακιαβελική συνταγή για να κάνει το άτομο να οικετεύει, να γονατίσει. Αν η μόνη σας πρόθεση παρακολουθώντας αυτό είναι απλώς να εξαφανιστείτε για να προκαλέσετε πόνο και στη συνέχεια να φανείτε θριαμβευτής για να ταπεινώσετε, πρέπει να σας πω με απόλυτη ειλικρίνεια. Δεν έχετε καταλάβει απολύτως τίποτα και θα συνεχίσετε να περιστρέφεστε για πάντα μέσα στον ίδιο ανθυγιεινό κύκλο, όπως πριν, μόνο που τώρα μεταμφιέζεστε σε δύναμη και ωριμότητα. Αυτό που θα σας διδάξω εδώ είναι απείρως μεγαλύτερο, υψηλότερο και πιο απελευθερωτικό από ό,τι θα μπορούσε ποτέ να είναι οποιαδήποτε εκδίκηση. Είναι σαν να εξαφανίζετες με έναν τρόπο τόσο γνήσιο, τόσο επικεντρωμένο, τόσο γαλήνιο και τόσο οριστικό, που η τελική επιστροφή του ατόμου απλώς γίνεται αδιάφορη για την ψυχική του ηρεμία. Γιατί τη στιγμή που εξαφανίζεσαι από εσωτερική διάβγεια και όχι από υπολογισμένη στρατηγική, η εξαφάνιση πάβει να είναι μία κίνηση σανίδας και γίνεται μία βαθιά ανασυγκρότηση. Και όποιος σε έχασε, φυσικά πάβει να έχει οποιαδήποτε εξουσία πάνω σου. Φυλάξτε αυτή την ιδέα προσεκτικά, γιατί ό,τι έρχεται τώρα χτίζεται σταθερά πάνω της. Ο στοικός τρόπος εξαφάνισης ξεκινά με έναν νόμο που πρέπει να χαράξεις στο κόκαλο και να μην ξεχάσεις ποτέ για το υπόλοιπο της ζωής σου. Δεν προσελκύεις αυτό που θέλεις, έλκεις αυτό που είναι. Διαβάστε το ξανά, πολύ αργά, αφήνοντας κάθε λέξη να βυθιστεί. Δεν προσελκύεις αυτό που θέλεις, έλκεις αυτό που είναι. Ενώ ήσασταν ένα άτομο που παρακαλούσε για παρουσία, που πρόσφερε απεριόριστη και ελεύθερη πρόσβαση, που ανεχόταν σιωπηλά την παραμέληση και την αδιαφορία, προσελκύσατε στη ζωή σας ακριβώς το είδος των ανθρώπων που συμπεριφέρονται στους άλλους έτσι ως αναλώσιμους. Και αυτό δεν συνέβη επειδή σας άξιζε να σας φέρονται άσχημα, ποτέ γι' αυτό, αλλά επειδή επικοινωνήσατε με κάθε στάση ανοχής ότι δεχτήκατε να σας φέρονται έτσι χωρίς να επιβάλλετε συνέπειες. Η στοική εξαφάνιση δεν είναι επομένως μία τιμωρία που απευθύνεται στον άλλον, είναι μία ριζική μεταμόρφωση που συμβαίνει μέσα σας. Όταν εξαφανίζεστε σε αξιοπρεπή σιωπή, στην πραγματικότητα δεν κάνετε τίποτα εναντίον του ατόμου. Γίνεστε κάποιος θεμελιωδώς διαφορετικός. Κάποιος που είναι πλήρως επαρκής, που προστατεύει ενεργά τη δική του πρόσβαση, που δεν προσφέρει πλέον την πολύτιμη παρουσία του σε όσους δεν τον τιμούν με αμοιβαιότητα. Ο Επίκτητος, ο φιλόσοφος που γεννήθηκε σκλάβος και πέθανε ελεύθερος, δίδαξε ότι δεν μας ενοχλούν τα ίδια τα πράγματα, αλλά οι κρίσεις που κάνουμε για αυτά. Όσο κρίνεις βαθιά μέσα σου ότι χρειάζεσαι αυτό το συγκεκριμένο άτομο να είναι ολοκληρωμένο και ολοκληρωμένο, θα συνεχίσεις να υποφέρεις ατελείωτα. Αλλά τη στιγμή που καταλαβαίνεις πραγματικά ότι η ολότητά σου δεν εξαρτιόταν ποτέ από αυτό, ότι ήσουν πάντα πλήρης μόνος σου, η εξαφάνιση πάβει αμέσως να είναι μια οδυνηρή απώλεια και γίνεται μια απελευθερωτική επανένωση με τον εαυτό σου. Και εδώ είναι το πρώτο συγκεκριμένο σημείο καμπής των πάντων. Εξαφανίζεσαι όχι για να τις λείψεις και να υποφέρει, αλλά για να βρεθείς εντελώς στην απουσία σου από τον κόσμο της. Εκείνοι που γίνονται πραγματικά ολοκληρωμένοι εσωτερικά σταματούν φυσικά να προσελκύουν και να ανέχονται εκείνους που τους συμπεριφέρονται σαν να ήταν μισοτελειωμένοι. Τώρα κατανοήστε με χειρουργική διάβγεια και ακρίβεια νηστέρη τι πραγματικά συμβαίνει στην άλλη πλευρά της σχέσης όταν εξαφανίζεστε με αυτόν τον στοικό και οριστικό τρόπο.
Αυτοί που σε θεωρούσαν δεδομένο ως μια σίγουρη και αιώνια παρουσία, έχτισαν με την πάροδο του χρόνου ένα άνετο και προβλέψιμο νοητικό σενάριο. Θα παραπονιώσουν για άλλη μια φορά, θα επέστρεφες όπως πάντα, θα επέμενες, θα πρόσφερες μια ακόμη γενναιόδορη ευκαιρία. Η προβλέψιμη και ανεφόρον παρουσία της ήταν, χωρίς να το καταλάβετε, το σταθερό έδαφος πάνω στο οποίο στηριζόταν ήσυχα όλη η υπερηφάνεια και η αλαζονία της. Αλλά ακριβώς τη στιγμή που εξαφανίζεσαι σε απόλυτη σιωπή, χωρίς καμία σκηνή και χωρίς καμία προειδοποίηση, αφαιρείς όλο αυτό το έδαφος αμέσως κάτω από τα πόδια της. Ο Σενέκας, με όλη τη χιλιετή σοφία του, είπε ήδη ότι υποφέρουμε πολύ περισσότερο στη φαντασία παρά στη συγκεκριμένη πραγματικότητα των γεγονότων, και είναι ακριβώς στην ανήσυχη και τώρα ακατοίκητη φαντασία εκείνων που σας έχουν χάσει, που η σταθερή σιωπή τους αρχίζει να λειτουργεί ακούραστα μέρα και νύχτα χωρίς καμία ανάπαυση. Η πλήρης και απροσδόκητη απουσία του δημιουργεί στο μυαλό του ατόμου οδυνηρά ερωτήματα που απλά δεν υπήρχαν ποτέ πριν. Γιατί εξαφανίστηκε έτσι χωρίς να πει απολύτως τίποτα? Τελικά με εγκατέλειψε πραγματικά αυτή τη φορά. Τον έχασα πραγματικά για πάντα. Ήταν πολύ πιο σπάνιο και πιο πολύτιμο από ό,τι νόμιζα όταν το είχα. Ό,τι δεν προστατεύεις σταθερά, αναπόφευκτα το χάνεις, και όσοι σε αντιμετώπισαν ως μια απλή, αναλώσιμη επιλογή, έπεισαν ότι είχαν κάποιον άπειρο και ανεξάντλητο στη διάθεσή τους, μέχρι που άρχισαν να συνειδητοποιούν μέσα στην εκκοφαντική σιωπή των ημερών ότι η πρόσβαση σε σένα απλά οριστικά τελείωσε. Η υπερηφάνεια που φαινόταν ακλόνητη και αιώνια αρχίζει να καταραίει μέσα της, επειδή η υπερηφάνεια μπορεί να διατηρηθεί μόνο όταν υπάρχει κάποιος παρόν για να κυριαρχηθεί, και απλά δεν είστε πλέον διαθέσιμοι να κυριαρχηθείτε από κανέναν. Το βαθύ κενό της απουσίας του ουρλιάζει μόνος, πολύ πιο δυνατά από ό,τι θα μπορούσε ποτέ να ουρλιάξει οποιοσδήποτε δραματικός αποχαιρετισμός. Και εδώ έρχεται η στροφή της ταυτότητας που χωρίζει οριστικά και για πάντα αυτούς που συνεχίζουν να βυθίζονται στα βάσανα από εκείνους που τελικά απελευθερώνονται από τις αλυσίδες. Ακριβώς την ημέρα που σταματάς να ζητάς άδεια από τον κόσμο να εξαφανιστείς και απλά να εξαφανιστείς από καθαρή εσωτερική διάβγεια, όλη σου η ζωή αλλάζει ιδιοκτήτες και ο νέος ιδιοκτήτης τελικά γίνεσαι ο εαυτός σου. Ο Μάρκος Αβρίλιος κυβέρνησε τη μεγαλύτερη αυτοκρατορία που γνώρισε ποτέ ο κόσμος, και όμως υπενθύμιζε στον εαυτό του με θρησκευτική ευλάβεια κάθε πρωί στα προσωπικά του γραπτά ότι καμία απόρριψη, καμία εγκατάλειψη και καμία αδιαφορία για τους άλλους δεν έχει μεγαλύτερη δύναμη πάνω στην ψυχή σου από εκείνη ακριβώς τη δύναμη που, με συνειδητή και προσωπική επιλογή, αποφασίζεις να τους δώσεις. Όταν η εξαφάνισή του γεννιέται γνήσια από λυτρωμένο αυτοσεβασμό και όχι από πόνο ή κακία, πάβει αμέσως να είναι μια παρορμητική αντίδραση και γίνεται μια κυρίαρχη και ώριμη επιλογή. Σταματάς να είσαι εκείνο το άτομο που ζει με αγωνία, περιμένοντας να εκτιμηθεί από κάποιον, και γίνεσαι κάποιος που εκτιμά μόνο τον εαυτό σου, που είναι η ίδια η πηγή της δικής σου αξίας. Αυτό ακριβώς είναι το σημείο, το ακριβές κλικ, στο οποίο η ιεράρχηση του εαυτού πάβει να θεωρείται εγωισμός και τελικά γίνεται καθαρή ευθύνη απέναντι στον εαυτό του. Δεν εξαφανίζεσαι πια για να προκαλέσεις αντίδραση στον άλλον. Εξαφανίζεσαι για να ξαναχτίσεις τον εαυτό σου ολόκληρο. Δεν ενεργείς πλέον για να σε αναζητούν και να σε επιθυμούν. Ενεργείς από το δικό σου ακλόνητο κέντρο, από τον χαρακτήρα σου που σφυριλατήθηκε στον πόνο, από την απολύτως αδιαπραγμάτευτη αξιοπρέπειά σου. Η εγκατάλειψη αυτών που σε έχασαν δεν σε πληγώνει πια, μόνο εκθέτει για να το δουν όλοι, αυτούς που ήταν τυφλοί και πολύ μικροί για να δουν τον θησαυρό που είχαν στα χέρια τους.
Και όσοι φτάνουν πραγματικά σε αυτό το υψηλό επίπεδο αυτοκυριαρχίας, ποτέ ξανά, σε καμία περίπτωση δεν προσφέρουν τη δική τους πρόσβαση σε εκείνους που έχουν ήδη αποδείξει ότι δεν ξέρουν πώς να το τιμήσουν. Γιατί η αληθινή γαλήνη δεν ήταν ποτέ η πλήρης απουσία λαχτάρας ή πόνου. Η γαλήνη είναι η γαλήνια ήρεμη κυριαρχία του εαυτού μας ακριβώς στη μέση της. Και είναι απολύτως κρίσιμο να καταλάβετε τώρα γιατί αυτή η εξαφάνιση πρέπει να γεννηθεί από βαθιά εσωτερική διάβγεια και ποτέ από παρόρμηση, στιγμιαίο θυμό ή πληγωμένη κακία. Όσοι εξαφανίζονται συγκινημένοι από θυμό καταλήγουν να επιστρέφουν την πρώτη νύχτα αδυναμίας και μοναξιάς, γιατί ο θυμός είναι ασταθής, είναι μια αναλαμπή στο τηγάνι και πάντα υποχωρεί με την πάροδο του χρόνου. Όσοι όμως εξαφανίζονται συγκινημένοι από τη διάβγεια δεν επιστρέφουν, γιατί η διάβγεια είναι μια στέρεη δομή. Είναι ένα θεμέλιο από μπετόν. Είναι μια απόφαση που λαμβάνεται με λογική και όχι με παροδικό συναίσθημα. Η συντριπτική πλειοψηφία των ανθρώπων μπερδεύει τραγικά τη στρατηγική και ώριμη εξαφάνιση με την παιδική συναισθηματική τιμωρία και εξαφανίζεται μόνο για να τιμωρήσει τον άλλον, δημοσιεύοντας υποδείξεις στα δίκτυα, περιμένοντας με αγωνία την αντίδραση, κρυφοκοιτάζοντας το κρυφό προφίλ. Και αυτό δεν είναι καθόλου στοικότητα, είναι καθαρή έλλειψη μεταμφιεσμένη σε δύναμη. Η διχοτόμηση του ελέγχου του επίκτητου σας διδάσκει το πιο πολύτιμο μυστικό από όλα. Το τι θα νιώσει το άτομο με την απουσία σας δεν εξαρτάται από εσάς, οπότε αφήστε το μεγαλύνει, αφεθείτε, ανοίξτε το χέρι σας. Αλλά η καθημερινή σας ανασυγκρότηση, η πειθαρχία σας, η αξιοπρεπής σιωπή σας, η εσωτερική σας γαλήνη εξαρτώνται εξ ολοκλήρου και αποκλειστικά από εσάς. Και είναι ακριβώς εκεί, σε αυτό το κυρίαρχο έδαφος, που αρχίζετε να επενδύετε όλη την πολύτιμη ενέργεια που κάποτε σπαταλούσατε, περιμένοντας να σας προσέξουν και να σας εκτιμήσουν. Amor fati, δίδαξαν οι μεγάλοι στοικοί. Αγάπα ακόμα και τη μοίρα που σε απόθυσε και σε πλήγωσε, γιατί το εμπόδιο που εμφανίζεται στο μονοπάτι γίνεται με την πάροδο του χρόνου το ίδιο το μονοπάτι της εξέλιξής σου. Το άτομο που σας αντιμετώπισε ως απλή επιλογή, χωρίς καν να φανταστεί τι έκανε, στην πραγματικότητα σας έδωσε πίσω ως δώρο στον εαυτό σας. Μία εξαφάνιση που γεννιέται από γνήσιο αυτοσεβασμό και διατηρείται θαραλέα σε παρατεταμένη σιωπή αξίζει απείρως περισσότερο από 1000 εξαφανίσεις που έγιναν από κακία και αδυναμία. Και κανείς, απολύτως κανείς, δεν μπορεί να αγνοήσει για πολύ κάποιον που έχει εξαφανιστεί, όχι για να τον αναζητήσουν απεγνωσμένα, αλλά για να ξαναβρει τον εαυτό του, γιατί η ήρεμη γαλήνη εκείνων που είναι αρκετοί είναι μαγνητική, με τρόπο που η εκτεθειμένη έλλειψη δεν θα μπορέσει ποτέ σε καμία στιγμή να είναι. Και μετά επιτέλους έρχεται η κατάληξη, το πραγματικά τρομακτικό και σχεδόν ποιητικό μέρος όλης αυτής της ιστορίας για όσους σε έχασαν χωρίς καν να καταλάβουν τι είχαν στα χέρια τους. Το άτομο θα το παρατηρήσει, γι' αυτό μπορείτε να είστε απολύτως σίγουροι, αλλά θα συνειδητοποιήσει πολύ αργά όταν δεν υπάρχει επιστροφή και αυτή είναι η σιωπηλή και αδυσόπιτη δικαιοσύνη της ίδιας της ζωής. Θα κοιτάξει την παρατεταμένη και σταθερή σιωπή του και θα καταλάβει με ένα τσουχτερό κρύο να τρέχει στη σπονδυλική του στήλη ότι αυτή τη φορά δεν ήταν ένα τέχνασμα ή μια σκηνή για να τραβήξει την προσοχή, ήταν ένας πραγματικός και απολύτως οριστικός αποχαιρετισμός γραμμένος σε πέτρα. Θα παρατηρήσει με αυξανόμενη έκπληξη και ένα ασφικτικό σφίξιμο στο στήθος της ότι αυτός που νόμιζε ότι ήταν εγγυημένος για πάντα, αιώνιος, διαθέσιμος ανα πάσα στιγμή, απλώς εξατμίστηκε από προσώπου γης, απέσυρε κάθε πρόσβαση, σταμάτησε να περιστρέφεται και ότι στο ακριβές μέρος όπου βρισκόταν εμφανίστηκε κάποιος ολόκληρος, γαλήνιος, βαθιά ανακατασκευασμένος και εντελώς ανεπανόρθωτα απρόσιτος.
Θα προσπαθήσει να επιστρέψει ή τουλάχιστον να δοκιμάσει διακριτικά το έδαφος, ίσως ακόμη και να προσφέρει επιτέλους όλη την προσοχή και τη φροντίδα που προηγουμένως αρνιόταν με τόση αδιαφορία, και θα προσκρούσει σε ένα συμπαγές και ακλόνητο τείχος ειρήνης που δεν ενδίδει στην καθυστερημένη υπερηφάνεια, που δεν συγκινείται από προσποιητή λαχτάρα και που δεν πιστεύει πλέον στην περιέργεια μεταμφιεσμένη σε γνήσια στοργή. Μεμέντο μορί, μας υπενθύμησαν σοφά οι Στοικοί. Να θυμάστε ότι ο χρόνος είναι το μόνο αγαθό που μόλις χαθεί δεν ανακτάται ποτέ, ούτε καν με όλη τη λύπη και όλα τα καθυστερημένα δάκρυα στον κόσμο. Και ο πολύτιμος χρόνος που ήσασταν διαθέσιμοι για να σας αντιμετωπίζουν ως απλή επιλογή μιας χρήσης έχει φύγει για πάντα, οριστικά. Αυτό το κεφάλαιο της ζωής του έχει κλείσει επίσημα και αμετάκλητα. Γιατί δεν ανακοινώνεται κάθε βαθιά αλλαγή στη ζωή με κραυγές και φανφάρες, και οι πιο καταστροφικές από όλες, ακριβώς αυτές που έχουν ανατρέψει τα δεδομένα στο σύνολό τους, συμβαίνουν σε απόλυτη, αξιοπρεπή και ευγενή σιωπή. Δεν θα χρειαστεί να πείτε άλλη λέξη ή να φανείτε θριαμβευτής για να καυχηθείτε ή να μην απαιτήσετε απολύτως τίποτα από κανέναν. Η γαλήνια και σταθερή απουσία του θα πει μόνος, με μια εκοφαντική ευγλωτία, όλα όσα χίλιες ομιλίες δεν θα μπορούσαν ποτέ να πούν, και θα πούν απείρως καλύτερα. Έτσι, πριν φύγετε από εδώ, κρατήστε το μαζί σας για πάντα. Η εξαφάνισή σας δεν ήταν ποτέ στην ουσία για να σας λείψει ο άλλος. Ήταν πάντα για να κάνετε επιτέλους παρουσία στον εαυτό σας. Εάν αυτό το βίντεο άγγιξε ακριβώς εκεί που πονάει περισσότερο, αν αναγνωρίσατε τον εαυτό σας σε κάθε λέξη που λέγεται εδώ, αφήστε το like σας τώρα και εγγραφείτε σε αυτό το κανάλι, γιατί εδώ ξεμαθαίνετε μια για πάντα να περιμένετε την άδεια να δώσετε προτεραιότητα στον εαυτό σας και μαθαίνετε στην καθημερινή